συνεφάλιτες περάσανε κλεφτά. Πατάγανε στις μύτες ποιος έρωτας περνά. Απ' το παραθυρό μου εσύ ήσουν τελικά το άλλο το μισό μου. 7 ουρανοί 7 και συνεφάλιτες με δύσαν στα νυχτά. Μου κλέψαν τις σαΐτες, δεν είχα οπλιστεί. Για τέτοια καταιγίδα με βρήκε η χαραυγή, με λιώμα την ασπίδα θα κάνω πάλι το ίδιο λάθος, με το ίδιο πάθος, καημένη λογική, καημένα δέντρα του κόσμου η σέντρα, τον έρωτα το βάζει φυλακή. 7 ουρανοί 7. Ήμουν σίγουρη ότι θα μείνεις και από τη στιγμή που την ήβρετα λογικό πώς θα σου το έλεγα. Καλά ρε Φάνη, εσύ πώς τα καταφέρεις να την έβρεις? Παρακολουθήσα την αρετή. Ήμουν σίγουρη ότι μόλις έφυγε από η φυλακή ήταν να πάει να δει τη φιλενάδα της. Ο πρώην άντρας σου φαίνεται καλό παιδί. Γιατί μιλάς? Γιατί ο καθένας έχει τη δική του άποψη για τους ανθρώπους που γνωρίζει στη ζωή του. Εσένα η δική σου άποψη ποια είναι? Γιατί επιμένεις? Γιατί ενδιαφέρεσαι να μάθεις τι χαρακτήρας είναι ο πρώην άντρας μου? Πες μου που είναι η Πολίνα. Και πού θες να ξέρω εγώ που είναι η Πολίνα? Άρα τι, με μου παίζεις την ανήξερη εμένα. Ξέρω πολλά καλά ότι η ίδια συναντηθήκετε. Πρέπει να με βοηθήσεις να την ευρώ, είναι επίγον. Ήξερα που ήταν. Τώρα δεν ξέρω. Δεν μίλησα ακόμα μαζί της. Γιατί έχω την εντύπωση ότι με περιπέζεις? Καλώς. Ευχόμαι ήρθες να μου φέρεις τα λεφτά μου. Μπορείς να μου δώσεις λίγο χρόνο, γιατί αν τα είχα ήταν να σου τα φέρνα. Υποσχέθηκες ότι θα μου τα διάσεις που τα εψές. Εδώ σου ήδη αρκετό χρόνο. Θέλω τα λεφτά μου το συντομότερο. Εντάξει, δώσ' μου μέχρι υπόψη, θα τα κανονίσω. Τα μέσα είναι φιλανθρωπικό ίδρυμα. Φέρνεις μου τα λεφτά, ή αύριο θα έχει σέρκα να πιάσεις την τραπούλα. Νιφάλη. Χαιρετίσματα. Ναι. Τι θέλεις, Ρεβέκκα? Ένας φοιτητής που πιάσαμε ανακοίνωσε μου πως θα μετακομίσει στο εξωτερικό, οπότε δεν θα μπορέσει να φοιτήσει στη σχολή. Θέλω να μου πεις τι εισηγείσαι. Μένει μια θέση άδεια. Κοίτα, το πιο σωστό είναι να την πάρει ο πρώτος επιλαχών. Ναι, άρα η αδερφή του Χάρη, Χριστιανά. Ναι. Αν και έχω τις επιφυλάξεις μου, αλλά αφού του δεν συμφωνήσαμε. Μπορώ να μάθω γιατί ήρθες να πάλι? Ναι, έχω κάτι να σου πω που την προηγούμενη φορά. Βασικά δεν με άφηκες. Τι? Στην Αθήνα συναντήθηκα με την κόρη σου, τη Ρεβέκκα. Έχω να σου δώσω ακόμα ένα στοιχείο. Ξέρω που μένει η Ρεβέκκα. Πέτρο, με ποιον μιλάς στο τηλέφωνο? Τι? Με ποιον μιλάς, ρε κουμπάρ? Με τη Φάνη. Περίεργο, ρε. Διότι μόλις με έπιανε η Φάνη και έψαχνεσαι. Λοιπόν, με ποιον μιλάς? Ή μάλλον, με ποια? Αλεξία, τι θέλεις? Ήρθα να σου φέρω τα μαθήματά σου. Μα γιατί δεν ήρθες στο σχολείο σήμερα? Ήμουν άρρωστη. Τότε γιατί είσαι μαρούχα του σχολείου? Πέ μου, είπες ψέματα ο παπά σου? Καλώς την κορού. Ήρθες να δεις τη φιλενάδα σου? Ναι, πεθύμησα τη. Κάνουμε πάρα πολύ παρέα στο σχολείο. Πώς δεν να έρθεις σπίτι μας να παίξετε μαζί με την Ευγενία? Ευγενία μου, πότε θέλεις? Να δούμε, έχω πολλά θκευάσματα τώρα. Το Σαββατοκυριακό που είσαστε πιο χαλαρές. Πάρα πολλά καλή ιδέα.
Να δούμε. Να μείνεις μαζί μας να φάμε. Όχι, απλά ήρθα να δω πώς είναι η Ευγενία. Τι εννοείς, Αλεξία? Μα αν το ξέρεις ότι η κόρη σου έρχεται σήμερα σχολείο. Ξέρω το ότι περνάτε δύσκολα, αλλά ο αδερφός μου άρχισε να ξεπερνά τη Ρεβέκα. Αργά μεν, αλλά σταθερά. Βελτιώνεται η κατάστασή του. Και θέλω να εμφανιστεί ξαφνικά μπροστά του και να του καταστρέψει όλα όσα έχτισε. Συμφωνώ μαζί σου. Αφού συμφωνείς, τότε γιατί δεν κάνεις κάτι? Νομίζω ότι νοιάζεσαι σου για το Χάρη. Νοιάζομαι, ξέρεις το. Απλά δεν ξέρω γιατί ήρθε η Ρεβέκα στην Κύπρο. Και θέλω να αναστατώσω κάποιον τώρα. Τότε πήγαινε έβρετη και πείσε την να φύγει. Μπορείς να το κάνεις. Μάλλον έχεις δίκιο. Έχω δίκιο. Ξέρεις ποιο είναι το ξενοδοχείο της, οπότε δεν έχεις δικαιολογίες. Εντάξει, θέλω λίγο χρόνο να το σκεφτώ. Να το σκεφτείς, αλλά προειδοποιώσαι. Αν σε 24 ώρες δεν έχεις βρει τη λύση για το πώς να χειριστείς το θέμα, είναι αναγκαστό να το αναλάβω εγώ. Έλενα... Δεν θέλω να σε εκβιάσω. Αλλά φοβούμαι. Φοβούμαι για τον αρφό μου. Και συγγνώμη, αλλά δεν έχω καμιά εμπιστοσύνη στη Ρεβέκα. Πέτρο, για όνομα του Θεού. Δεν κάνω σου ανάκριση εγώ τώρα. Αλλά για να μου πεις ψέματα σημαίνει ότι κάτι μου κρύφκεις. Άκου. Εν και κοφτεί με μένα με ποιον μιλάς στο τηλέφωνο. Ή με ποιαν τέλος πάντων. Ούτε να πάω να πω κάτι της φάνης. Ούτε να σε καρφώσω. Ρε, αν κάνεις κάτι που είναι λάθος, κόψε το τώρα που γλύωρα. Η Φάνη δεν πρόκειται να σε συγχωρέσει ξανά. Τούν τη φορά ξίαστη. Είναι εκείνο που έχεις μες στο νου σου, ρε. Δεν είναι κάτι το πονηρό. Σε πίστεψε με. Τη Φάνη από την πιο πολλά ζωή ζωή μου. Τότε πρόσεχε τις κινήσεις σου. Δεν ουλάει που ελέγχω λάλος. Μην ανησυχείς. Μακάρι. Πού είναι να πάεις τώρα? Πού είναι να πάω, ρε. Θα πάει μαζί στη σχολή. Όχι, ρε, έχω κάτι δουλειές να κάνω πρώτα. Να έρθω μετά. Ούλα, εντάξει, θέλεις να έρθω κάπου μαζί σου? Όχι. Όχι. Όπως νομίζεις. Άρε, Πέτρο. Δουλεύεις δηλαδή? Όχι. Είμαι άνεργος. Η δική σου? Δεν έχω κανένα. Είμαι μόνος μου. Είσαι ορφανός δηλαδή? Ναι. Ζει μόνον η γιαγιά μου. Μείνεις μαζί της? Όχι. Καλά ρε. Γιατί δεν πάει να μείνεις μαζί της να σε βοηθά? Είναι άρρωστη. Τι έχει? Αλτσχάιμερ. Έχει την καρδία της. Εσύ γιατί δεν βρίσκεις μια δουλειά? Καλά έτσι που κάνεις. Πήγαινε να κλέψει την κοτσάκα, δεν είναι κρίμα. Έχει και γίνει μια σύνταξη να ζήσει, έθελε να τη στερήσεις για μου. Έχει 2 μέρες να φάω. Χριστάκη, παράγγειλε 3 πίτσες σουβλάκια ρε. Και μια κανήμε. Γυαλό μου ρε ήθκιο. Τέλος πάντων. Ευθυμίου είπαμε το όνομα σου. Ναι. Θυμάσαι την ταυτότητα σου? Όχι, έχασα την έχει καιρό. Μάλιστα. Για να δούμε ένα που να κάνουμε μαζί σου. Προς το παρόν πάντως είσαι υποκράτηση. Ευθυμίου. Βούλα Ευθυμίου. Τούτος ο γιατρός που λαλείς ότι έκαμε παράνομες υιοθεσίες που είναι τώρα. Από ό,τι μου είπε ο Φίλιππος, μάλλον δεν ζει πια. Έχεις άλλα στοιχεία? Ναι, το όνομα της νοσοκόμας. Μαζί έκαναν τις κομπίνες τους. Ήταν η συνεργός του. Πώς τη λένε? Βούλα Ευθυμίου. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι μου είπε ψέματα. Γιατί ρε Ευγενία μου, γιατί μου τα κάνεις τούτα ούλα, αγάπη μου. Εντάξει, καταλαβαίνω. Λείπει σου η μάμα σου. Αλλά το να με θέλει να πάει στο σχολείο, γίνεται. Μην νομίζεις ότι εμένα ναι μου λείπει όπως σου λείπει και εσένα. Αλλά δεν μπορούμε τώρα να τα μαζέψουμε ούλα και να φύγουμε να πάμε στην Αγγλία. Η μάμα σου να έρθει πίσω είναι επικίνδυνο. Είδες να μπόγαινε με το αυτοκίνητο. Δεν θέλω ούτε καν να σκέφτομαι ότι μπορούσε κάποιος που μας να πάθει κακό. Καταλαβαίνεις τι σου λαλώ? Ναι, εσύ που δεν καταλάβεις.
Και τον καφέ σου και έχουμε να μιλήσουμε εμείς. Με μ' αρκέψει τα κηρύγματα τώρα. Έχω πονοκέφαλο. Μεν πίνεις για να μην έχεις πονοκέφαλο. Μπορώ. Στέφανε, ακού να σου πω, ως πού είναι να πάει την κατάσταση, πέ μου. Πρέπει να φροντίσεις να βρεις μια δουλειά για μου. Να συντηρείς τον εαυτό σου και την οικογένεια σου. Και να σκεφτείς και λίγο το μέλλον σου. Ποιο μέλλον, ποια είναι η οικογένεια, δεν θέλω τίποτε. Μα με το να πίνεις και να με θυκένει να χαλάς την υγεία σου, εμείς πως διορθώνεις τα πράγματα. Χειρότερα τα κάνεις, γέ μου. Στέφανε, λιώνω να σε θέλω σε την κατάσταση, γέ μου, και εγώ και ούλοι μας. Τι ούλοι. Εγώ δεν θέλω κανένα δίπλα μου. Γιατί ζήτησες τη βοήθεια μας και αρνηθήκαμε σου. Είναι όλοι μαζί που σε βοηθούμε όσο μπορούμε, γέ μου. Ζήσα η βοήθεια του Κυριάκου και αρνήθηκε μου. Καλά σου έκαμε. Διότι έξερε πως τα ριάλια που ζήτησες θα να τα φάει στις πελάρες. Μαμά, πρέπει να πληρώσω τα δίδακτρα του σχολείου της Μαρίας. Δεν κρατώ να τα πληρώσω. Και το Μιτσά νιώθει άσχημα που την υπενθυμίζω συνέχεια. Ωραία. Τούτα θα τα πληρώσω εγώ. Αν υποσχεθείς όμως ότι θα πάνε τα ριάλια και αμέ που πρέπει. Βιάς με της υπόσχεση. Ναι, υπόσχομαι. Πολλά ωραία. Πόψε θα σου τηλεφωνήσω να έρθει να σου τα δώσω. Γίνεται να μου τα δώκεις τώρα. Τι τώρα, τι πόψε. Αφού αύριο το πρωί να τα πάρεις. Να την πιάω τηλέφωνο. Αν δεν έφυγε από το σχολείο, να την προλάβω να μείνει για μένα, να της τα πάρω αν είναι. Στα πάρω τώρα. Έρχεται την προλάβω. Τέλος πάντων, πρέπει και εσύ σε κάποια στιγμή να μιλήσεις με τους δικούς σου. Άιστο ζωή. Μα όσο κρατάς μέσα σου μια ιστορία που σε πονά, τόσο πιο δύσκολο είναι να το ξεπεράσεις. Είναι η μαμά μου και ο παπάς μου που με καταστρέψε. Είμαι σίγουρη πως δεν το ήθελαν. Μπορούσα να ήταν πιο σωστή. Τι ζωή η μάνα φτιάχνει τα με τον κολλήτων του γιού της. Και μετά καταλέγει φυλακή. Για να κρύψει ότι η κόρη της εμπέδει κάποιο άλλο άντρα. Ξέρεις πώς ετυφλώθηκα? Με ατύχημα από τη μοτοσικλέτα. Ενώ ο παπάς μου μου τύφλωσε. Όταν έμαθα ότι είχε δεσμό με την αγωνιαστικιά μου. Που εκείνη την περίοδο ήταν έγκυος. Μαζί με τούτα, έμαθαμε και για την αδερφή μου την Ιωάννα. Ήταν πολλά για να τα αντέξω. Έτσι έπιασα τη μοτόρα και έγινε το ατύχημα. Πραγματικά συγκλονιστικά του τα ούλα. Και η οργή που νιώθεις είναι απόλυτα δικαιολογημένη, αλλά το σίγουρο είναι ότι αγαπούσε. Εφανερών όμως ότι πληγωθήκαν πολλά και εκείνοι που τη στάση που κρατάς απέναντί τους. Δυστυχώς, είναι ο μόνος τρόπος που έχω για να τους τιμωρήσω. Χρειάζονται την τιμωρία σου, αλλά τη συγχώρεση σου. Ζωή, ας μην το συζητήσουμε άλλο. Δεν είναι που όλα πήγαν στραβά, τη μοναξιά δεν φοβάσαι. Τα λόγια που πίστεψες δεν θες να θυμάσαι. Τα λόγια κομμάτια, καπνώσεις στιγμές. Τα λόγια θα μείνουνε λόγια, αλλά λόγια δεν θες. Τη Ρεβέκ, ούτε το όνομα της δεν θέλω να ακούω. Είπε μου τα. Αλλά εγώ θέλω να ακούσω τη δική σου την πλευρά. Α, μάλιστα. Κατάλαβα. Η επίσκεψη της Ρεβέκας σε σέναν δεν ήταν απλά κοινωνική. Όχι ακριβώς. Αριστό, δεν θέλω να συζητήσω μαζί σου το θέμα. Γιατί όχι, κύριε Κο? Γιατί δεν θέλω να κατώνεσαι στα οικογενειακά μου. Καφέ σας. Ορίστε. Θέλετε κάτι άλλο? Όχι, Μαριάννα, είμαστε εντάξει. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ.
Κυριακό, θέλω να δω τη Φάνη και τη Ρεβέκα. Είναι παιδιά της αδερφής μου, μην το ξεχνάς, και έχω κάθε δικαίωμα. Και τόσα χρόνια που ήσουν, γιατί είναι ενδιαφέρθηκες? Εγώ μάθαινα τι γίνεται. Ήξερα για εκείνες, Εσείς μπορεί να μην ξέρετε για λόγο, αλλά εγώ έμαθαινα. Και τώρα τι θέλεις? Να δω τη Φάνη, το μωρό της. Να γνωρίσω τον άντρα της. Μάλιστα. Σέβομαι το γεγονός ότι είσαι αδερφός της Αγγελικής. Δεν μπορώ να σου αρνηθώ τούτο που μου ζητάς. Άιστο σε μένα. Να το κανονίσω όσο πιο σύντομα γίνεται. Ωραία. Χαίρομαι που το ακούω το πράγμα, Κυριακό. Ναι. Γεια σας. Γεια σου. Τι κάνεις? Καλά. Χαίρομαι που σε ξαναβλέπω. Κι εγώ το ίδιο. Ιωάννα, ήθελες με κάτι? Ναι, Θεέ, θέλω να σου μιλήσω. Να σας αφήσω να τα πείτε. Εκτός αν είναι κάτι που μπορώ να βοηθήσω. Όχι, νομίζω. Αν διακόπτω που κάτι να φύγω. Εντάξει, τελειώσα. Μόλις φεύγω λίγο τώρα, ελπίζω να σε ξαναδώ, Ιωάννα μου. Έχει δίκιο η Έλενα. Πρέπει να πάω να βρω τη Ρεβέκα. Περάστε. Ειδοποίησες τον Πέτρο για το θέμα της Χριστιανάς? Όχι, δεν καταφέρα να μιλήσω μαζί του, αλλά σε τυχερή. Γιατί στην προσπάθεια να επικοινωνήσω με τον Πέτρο, μίλησα με τον Χάρη. Σε λίγο να δάμε, όποτε θα σε βγάλω από τη δύσκολη θέση. Ευχαριστώ, χρωστό σου κέρασμα. Χαχαχά, εγώ, περνάτε μια χαρά βλέπω, Το καταδύναμη. Πού είναι ο Πέτρος? Ο Πέτρος έμεινε έξω για κάτι δουλειές που ήσουν. Να έρθει σε λίγο. Τι συμβαίνει? Έχω ευχάριστα νέα για τη Χριστιανά. Λοιπόν, ένας φοιτητής της σχολής θα πάει στο εξωτερικό. Οπότε, όπως συμφωνήσαμε, τη θέση θα την πάρει η αδερφή σου. Ποιος να έρθει? Ο Φώτης, αγάπη μου. Άντε. Τι είναι? Έχει κάποιον πρόβλημα, εν το συμπαθείς? Δεν ξέρω. Τι δεν ξέρεις? Δεν θέλω να έρχεται σπίτι μας συνεχεία. Τι, αγάπη μου, έκαμε σου κάτι? Δεν θέλω κανένας να πιάσει τη θέση του παπά μου. Έλα. Κανένας δεν θα πιάσει τη θέση του παπά σου, μωρό μου. Ό,τι και να γίνει. Ναι. Γεια σας. Τούτο φίλε μου για σένα. Τι λέμε? Ευχαριστώ. Έλα, Μαρία μου. Παπά, ξαναείπαμε για τα λεφτά. Αντρέπομαι. Είπατε ότι αύριο να τους τα πάρω. Εντάξει, αγάπη μου, αύριο το πρωί να σου τα δω. Σίγουρα. Σε παρακαλώ, παπά. Γίνομαι συνέχεια ρεζίλη. Ναι, Μαρία μου. Έχω τα λεφτά σου. Θα σου τα δώσω αύριο το πρωί. Εντάξει, παπά. Ευχαριστώ. Άκουσα σε, Θείε. Εντάξει, Ιωάννα, άκουσες με. Εκείνο που άκουσες όμως δεν έχει καμιά σημασία.
Γιατί απείλησες τη μάμα μου ότι να πεις κάτι που ξέρεις, που φοβάται να με μαθευτεί? Έχει κι άλλα μυστικά? Είπα το πας στα νεύρα μου. Δεν είχα κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό μου. Η μάμα μου φάνηκε ότι αφοήθηκε. Θεία, σε παρακαλώ, πέ μου την αλήθεια. Ιωάννα, είναι η ιδέα σου. Τώρα ξέρεις τη μάνα σου να φοβάται κάτι. Ναι, ξέρω. Φοβάται να με μαθευτεί ποιος είναι ο παπάς μου. Θεία, εσύ ξέρεις? Εγώ πού να ξέρω. Πώς θα πω να ξέρω εγώ δηλαδή. Γιατί εσύ σε πιστεύω? Γιατί να σου πω ψέματα. Επειδή είμαι σίγουρη ότι αν μαθευτεί ποιος είναι ο πραγματικός μου πατέρας, να γίνει μεγάλος χαμός. Καλά, εσύ υποψιάζεσαι κάποιο δηλαδή. Όχι. Τότε άιστο, μεν το σκαλίζεις. Μπορεί να έχεις δίκιο. Αν μαθευτεί, ένα χειρότερα. Άρα κάτι ξέρεις. Θεία, σε παρακαλώ, πέ μου. Φαίνεσαι όμως ευχαριστημένος. Ναι, όντως. Η Χριστιανά μετά από την απόρριψη της πήρε το πολλά βαριά το θέμα. Οπότε λίγο δύσκολο να έρθει πίσω. Τελικά είσαστε πολλά περήφανοι σαν οικογένεια. Νομίζω πως τους ίδιους ενδιασμούς έχεις κι εσύ. Τούτο είναι αλήθεια. Αν έρθει η Χριστιανά με τούτον τον τρόπο στη σχολή, να με κάνει να νιώθω άβολα. Που την άλλη, και ο Πέτρος και η Φιγενία θα είναι προκατελημένοι απέναντι της. Η Χριστιανά θα είναι μια κοπέλα η οποία απορρίφθηκε και έβρε τρόπο να μπει ξανά στη σχολή. Το πράγμα δεν ισχύει και ξέρεις το. Όχι, Φιγενία. Ισχύει και είμαι σίγουρος για τούτο. Κατά κάποιον τρόπο είναι και λίγο φυσιολογικό. Τι είναι να κάνουμε όμως τώρα? Η θέση εγγενή. Κοπέλες, έχω να προτείνω κάτι εγώ. Την επόμενη εβδομάδα να οργανώσουμε μια δεύτερη ακρόαση, στην οποία θα συμμετέχει και η Χριστιανά. Με τον τρόπο θα της δώσουμε χρόνο να προετοιμαστεί και να έρθει δαμέ να σας δείξει πως αξίζει. Έτσι, και ο Πέτρος και η Φιγενία θα μείνουν ικανοποιημένοι που την επιλογή. Πολλά καλή ιδέα. Εγώ συμφωνώ απόλυτα. Το πιο ευχάριστο απ' όλα όμως είναι πως επιτέλους συμφωνήσετε σε κάτι. Ναι, λοιπόν, κοπέλες, εμένα να με συγχωρέσετε, πρέπει να φύγω, έχω κάτι δουλειές. Γεια σου, Χάρη μου. Γεια σου. Γεια σας. Τελικά έχεις δίκιο. Μπορεί να είναι ιδιότροπος, εκκεντρικός, νευρικός, καταθλιπτικός, αλλά σωστός. Θαυμάζω τον. Εγκρίμαν όμως, γιατί εξαιτίας μιας κυρίας υποφέρει. Όχι μόνο Τζίνος. Πρέπει να φύγω. Τι έγινε? Πάω να τακτοποιήσω μια υπόθεση. Κοίτα, το καλύτερο που είσαι να κάνεις είναι να βρεις στην Κύπρο. Γιατί? Φοβάσαι? Τι να φοβάμαι? Ότι μπορεί να παρασυρθείς πάλι. Μπορεί. Μπορεί να είναι και τούτο. Άρα δεν σου είμαι αδιάφορη. Ρεβέκκα, ποτέ δεν μου ήσουν αδιάφορη και ξέρεις τον το πράγμα. Είσαι ερωτευμένος ακόμα μαζί μου. Τι να σου πω τώρα? Αυτό που σε ρώτησα. Θέλω να ξέρω. Γιατί εγώ ακόμα είμαι ερωτευμένη μαζί σου. Ρεβέκκα, τα αισθήματα μου για σένα ήταν πάρα πολλά. Αλλά αγαπώ τη Φάνη. Θα ήθελα πάλι να δημιουργηθούν προβλήματα μεταξύ μας. Ήταν. Δεν είναι. Κατάλαβα. Πρέπει να φύγω. Θα πας που πότε? Θιέ, μου μιλάς καθαρά. Ιωάννα μου, γιατί επιμένεις, αφού εξήγησα σου τι έγινε. Τι λέτε εσείς, δαμέ? Η Ιωάννα πιστεύει ότι ξέρω ποιος είναι ο παπάς της. Άκουσα σας σήμερα το πρωί. Γιατί μου λαλείτε, έχω δικαίωμα να ξέρω. Τη μάνα σου για μένα ρώτα τη. Μπορείς να μου το κάνεις το πράγμα. Καταρχάς ηρέμησε. Έκαμες λάθος που ήρθες, δαμέ. Ο θείος σου δεν ήξερε τίποτα για το θέμα. Θυμούμαι καθαρά τι σου είπε μέσα στην κουζίνα. Θα με βγάλετε, παιδί. Είπα κάτι πας στα νεύρα μου. Ήθελα μόνο να πιέσω την αρετή να μου πει αν ξέρει που βρίσκεται η Πολίνα. Τίποτε παραπάνω. Ωραία. Εσύ, μάμα, τώρα γιατί ήρθες, δαμέ, αφού το πρωί είδες το θείο? Επειδή έχω κάτι να του πω. Κάποιες πληροφορίες. Άσχετες με το θέμα που σε απασχολεί εσένα. Μάλιστα. Πες μου. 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 Πες μου
φεύγω. Πείτε τα. Αλλά να ξέρετε ότι εμπιστευκώ ούτε τον έναν ούτε τον άλλον. Εξάλλου είναι η πρώτη φορά που περιπέξετε. Αρέσκει σου έτσι τώρα. Έκαμε στα θάλασσα να πρέπει να βγάλουμε εμείς την κουφή που είναι τρύπα. Ήρθα δάμε για να μου υπενθυμίσεις τα λάθη μου. Ήρθα γιατί θέλω να μου υποσχέθεις κάτι. Ακούω. Υποσχέθου μου πως ό,τι και να γίνει, δεν θα αποκαλύψεις τι ξέρεις. Αν θυμάσαι καλά, ζήτησα σου και εγώ κάτι. Αν το κάνεις, τότε μόνο να σε ησυχεί ότι δεν θα μαθευτεί τίποτα. Έτσι να έχουμε τώρα. Ποιο είναι το πρόβλημα σου? Μου διασύμμαση. Έπαθα σε μονή με τη δουλειά. Σπύρο, εγώ επεμβαίνω στη δουλειά σου. Μεν αλτεύκεις τώρα. Παπά, αφού βλέπεις ότι πρέπει να κάνει κάτι που την ευχαριστεί, γιατί να της το χαλάσεις? Επειδή είναι δουλειά της προκοπής τούτη. Ακού να κάνει την προξενήτρα. Πού πάει? Κάπου να δουλέψω με την ησυχία μου, Σπύρο. Ακούνται έως έξω οι φωνές σας. Να που πάθετε πάλι. Μια που τα ίδια. Τέλος πάντων. Χριστιανά μου, έχω κάποια νέα για σένα. Τι είναι? Λοιπόν, ένας από τους φοιτητές που έδωσε εξετάσεις για να μπει στη σχολή αποχωρεί λόγω του ότι είναι αφήσει στο εξωτερικό. Και υπάρχει μια θέση κενή. Και? Εγώ και οι υπόλοιποι καθηγητές αποφασίσαμε ότι αν θέλεις μπορείς να ξαναδώσεις εξετάσεις και αν είσαι καλή θα μπει στη σχολή. Δόξα σε ο Θεός, να ξαναδώκεις εξετάσεις και κανόνισα να την περάσεις, α. Πολλά ευχαριστά νέα τούτα. Και τον φορά να δώσεις τον καλύτερο σε αυτό. Χάρη μου, ευχαριστώ. Αλλά προτιμώ όχι. Γιατί? Έχετε δίκαιο. Εν είμαι ταλαντούχα. Εν μπορώ να έρθω στη σχολή. Χριστιανά μου, καταλαβαίνω το πώς νιώθεις. Εγώ συνιστώ να μην παίρνεις βιαστικές αποφάσεις. Τούτη φορά θα δώκεις εξετάσεις και θα αποδείξεις την αξία σου. Και τούτη φορά θα σε προετοιμάσω εγώ ίδιος. Χρειάζεται. Έκαναμε να νιώθω άχρηστη και αταλάντη. Να βρω κάτι άλλο να κάνουμε. Ξανασκέφτομαι. Μην παίρνεις βιαστικές αποφάσεις. Σκεφτήκα το πολλά καλά. Θα ξαναδώσω ακρόαση. Να με νιώθεις και εσύ υποχρεωμένος. Εκάματε μου το μωρό μου με τα ψυχολογικά. Καταφέρατε τα, κύριε Χάρη. Μπράβο σας. Καρατή, μπορεί να σε κάλυψα τώρα στην Ιωάννα, αλλά προειδοποιώ σε. Εάν συνεχίσεις να με περιπέζεις, είναι και κολώνω, να τα πω ούλα. Εν ξέρω, Κυριάκο. Ορκίζουμε σου το, εν ξέρω που είναι η Πολίνα. Σε πιστεύω. Αποκλείεται εσύ να μην ξέρεις. Παραδέχουμε ότι ευρεθήκαμε. Μετά όμως έφυγε που τζάμε. Έπιασε με τηλέφωνο να μου πει ότι είναι καλά να μένω ανησυχώ, αλλά δεν μου είπε που ήταν να πάει. Δεν έχω ιδέα. Γιατί δεν το απαντάς? Εμπού απόκρυψη. Απάντα το. Ναι. Αρετή, πρέπει να βρεθούμε. Να σε πιάσω τηλέφωνο σε λίγο, δεν μπορώ να μιλήσω. Πολίνα. Πολίνα, πού είσαι? Μίλα, Πολίνα! Ευχαριστούμε.
Δεν ήταν ανάγκη. Πρέπει να φύγω. Θα πιεις έναν ποτό μαζί μου πρώτα και μετά. Ρεβέκα, σε παρακαλώ, αφήσου με να φύγω. Δεν θέλω να έχω προβλήματα με Φάνη. Με φοβάσαι. Έλα. Στην υγεία μας. Ξημερώματα. Παναγία μου, τι έβλεπε. Λάκη. Λάκη, βοήθαμε σε παρακαλώ. Έλα, κάτσε δαμέ. Πού ήσουν, πού ευρέθηκες έτσι ώρα δαμέ. Λάκη, χρειάζομαι λεφτά. Για ποιο λόγο, εχθές σου το γεννηθιά μου. Εκλέψαμε, Λάκη. Πού, στο ποτό. Όχι, Λάκη, στον δρόμο. Σε ηγετεύω, βοήθαμε, Λάκη. Να διώξουν την Μαρία μου το κολέγιο και να φτιάξω εγώ. Και σήμερα είναι τα πρόγραμμα να έχεις. Το ίδιο με χτες περίπου. Ναι. Πε μου, που το χάραμα του φου, γιατί είσαι στολισμένη, χτενισμένη και σασμένη κοτάρε Παναγία να πάει στο χαμό. Μάρια, κόψε το. Δαμέ με αφήνεις να πάω δουλειά. Να μου κάνεις ανάκριση το πού και πότε να πάω για καφέ. Άτε. Πέτρο, περιπέζεις μας τώρα δηλαδή. Επειδή συνάντησες τη Ρεβέκα χωρίς να μας πεις τίποτε. Καλά ρε, ήσουν μπροστά όταν προσπάθησε να μας κάνει τόσο μεγάλο κακό. Δηλαδή σεβάστηκε τη μάνα της που είναι πεθαμένη. Προσπάθησε να την εκμεταλλευτεί, ήταν να σε σκεφτεί εσένα. Απολογούμε. Απλά ήθελα να μάθω πρώτα τις προθέσεις και μετά να σας μιλήσω. Είσαι πολλά βλάκας τελικά. Και αφελής. Η Ρεβέκα στην την παγίδα είναι έτσι όμορφα, ωραία, μεθοδικά και όπως το χάνω είπε και εδώ και μέσα. Συγγνώμη. Συγγνώμη λίγο σκιώσας. Ποιος είναι? Εγώ είμαι η Ιάκωβε, η μάμα σου. Κάμετε λάθος. Σε παρακαλώ, μια μου, σε παρακαλώ, θέλω να σε δω. Φύγε! Εξαφανίσου! Μη διανοηθείς να εισανοίξεις. Είμαι ικανός να σε καταγγείλω στους ανωτέρους σου. Κρίμα. Ιάκωβε. Ζωή, την πόρτα θα την ανοίξεις μόνο για να την πιάσεις και να εξαφανιστείτε μαζί. Ξηγηθήκαμε! Είπαν ότι εντρέπεται και ό,τι έκαμε. Πώς σου φάνηκε? Τι να πω, κατά τη γνώμη μου ήταν πολλά μεταγνωμένη. Σε σημείο που την ελπίθηκα για να καταλάβεις. Πιστεύω τίποτε. Τούτα ούλα είναι κόλπα της Ρεβέκας, να θυμηθείς ότι να αποδειχθείς στο τέλος ότι... Μπα. Επιτέλους. Μετά από τόσον καιρό στην Κύπρο, κάνουμε στην τιμή. Χαβέ, πίνες που το πρωί, μπαλέ. Δεν έβαλα σταγόνα μες στο στόμα μου. Πόσο χάσω. Δεν ήξερα τι να κάνεις, αλλά ξαναζουμηθείς μες στους δρόμους, να φύγω και να με γυρεύκεις και εμένα. Όπως σας έκαμε η Μαρία. Φάνη μου, είσαι και εσύ φίλη μου, πολλά καλή μου φίλη, αλλά και ο Πέτρος είναι φίλος μου. Η Ρεβέκα είναι Κύπρο. Έψας ο Πέτρος ήταν μαζί της. Ερωτεύτηκα σε. Επληγώθηκα πολλά που με άφησες. Αρετή, πρέπει να σε διακόψω. Δεν θέλω να μιλήσω για το παρελθόν. Το μόνο που θέλω τώρα είναι να έρθω κοντά στην κόρη μου.